σχετικά με τους βανδαλισμούς που σημειώνονται στα Α και Β κημητήρια σειρών, αλλά και με το ποια είναι η αντιμετώπιση από πλευράς Δημοτικής Αρχής. Πράγματι, και εγώ ενημερώθηκα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και από το ρεπορτάζ τοπικών sites σχετικά με την ανάρτηση αυτήν. Πρέπει να σας πω καταρχάς πως εμείς επίσημα ως υπηρεσία δεν είχαμε κάποια καταγγελία ούτε από κάποιο συγγενή, αλλά ούτε και από τους υπαλλήλους οι οποίοι δουλεύουν εκεί πέρα. Ωστόσο, σίγουρα πρέπει να αναφέρουμε πως εδώ και χρόνια υπάρχουν όχι βανδαλισμοί, θα έλεγα, αλλά περιστατικά, μικροπεριστατικά κλοπής βρωτσών αντικειμένων ή ακόμα και στις τουαλέτες των κημητηρίων έχουν υπάρξει περιστατικά αφαίρεσης πομόλων, σπιράλ, κάποια λάστιχα πήγανε που είχαμε για τον καθαρισμό της περιοχής. Αυτά σίγουρα είναι πραγματικά είναι άξιο περιέργειας για το ποιο λόγο συμβαίνουν. Ωστόσο, καταλαβαίνετε πως είναι ένας χώρος αχανής το κημητήριο και επειδή είναι ανοιχτό και όλη τη διάρκεια της ημέρας, εκεί έχουμε παρουσία υπαλλήλων μέχρι και τις 4 η ώρα, κάποια περιστατικά τα οποία, από ό,τι ξέρω και εγώ, χρόνια συμβαίνουν. Η Δημοτική Αρχή έχει την πρόθεση να τοποθετήσει κάποια κάμερα παρακολούθησης ή κάποια άτομα να φυλάσσουν τον χώρο. Να σου πω, ναι. Πράγματι και μετά την αναφορά και των περιστατικών αυτών, αλλά και εμείς από προφορικές άλλες καταγγελίες που είχαμε παλιότερα από τέτοια περιστατικά μικροφθορών, θα έλεγα, έχω ήδη απευθύνει ένα ερώτημα προς την υπηρεσία για το αν προβλέπεται και από τον νόμο και από τον κανονισμό της Τουρκίας θα να υπάρξει κάποιο τύπου φύλαξη. Αν και όπως είπα και πριν, ακόμα και παρουσία ενός φύλακα, σίγουρα δεν είναι και τόσο εύκολο το να αποτρέψει περιστατικά τέτοια δεδομένης της μεγάλης έκτασης του χώρου. Μέχρι στιγμής, όπως σας είπα, δεν έχουμε καταγγελίες περιστατικά βανδαλισμού τάφου με την έννοια καταστροφής τόσο σημαντικής. Ωστόσο, μικροαποκαταστάσεις αναλαμβάνει και ο Δήμος και οι συνεργάτες του Δήμου έχουν κατά καιρούς αποκαταστήσει πλάκες σπασμένες σε μάρμαρα. Η ηλική αποζημίωση σε ποσό χρηματικό δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει αποκατάσταση όπου είναι δυνατόν των βλαβών που έχουν προκύψει. Αν υπάρχει κλοπή αντικειμένα. Πάνω σε αυτό δεν προβλέπεται κάποια αποζημίωση. Για κάμερα ασφαλείας του χώρου, εσείς είχατε κάποιο τέτοιο σχέδιο? Όπως σας είπα... τουλάχιστον στην είσοδο, ας πούμε, Ναι, υπάρχει αυτό στα σκέψη. Όπως σας είπα, έχουμε ήδη αναθέσει στην υπηρεσία το να εξετάσει ένα τέτοιο δεχόμενο, αν και προσωπικά, ας πούμε, διατηρώ τις επιφυλάξεις μου για το αν αυτό μπορεί να είναι αποτελεσματικό για το χώρο. Αλλά δοθεί της ευκαιρίας, καλό είναι να πούμε και κάποια θετική είδηση για τα κημητήρια, ότι νομίζω πως η κατάσταση των κημητήριων, ειδικά τις ημέρες του Πάσχα, ήταν αρκετά καλή και αυτό είναι αποτέλεσμα και της προσπάθειας και των υπαλλήλων του Δήμου, αλλά και του εργολάβου, ο οποίος εκεί πέρα έχει αναλάβει εργασίες ευπρεπισμού αλλά και καθαριότητας του χώρου.